Ο καυστήρας είναι η συσκευή που καίει το καύσιμο και παράγει τη θερμότητα η οποία θα μεταφερθεί στα θερματικά σώματα. Σε αυτό το βίντεο θα γίνει μια γενική παρουσίαση του καυστήρα πετρελαίου. Ο καυστήρας στερεώνεται στο λέβητα μέσω μεταλλικής φλάτζας. Η φλάτζα είναι βιδωμένη πάνω στο λέβητα και με το σφίξιμο μιας άλλης βίδας σφίγγεται πάνω στην μπούκα του καυστήρα. Υπάρχουν χαλίβδινες φλάτζες και αλουμινένιες. Στις αλουμινένιες δεν πρέπει να σφίγγουμε υπερβολικό στη βίδα τους, γιατί υπάρχει κίνδυνος να σπάσει η φλάτζα, όπως φαίνεται και εδώ. Και τότε απαιτείται η αντικατάστασή της ή η συγκόλλησή της από εξειδικευμένο τεχνικό πάνω στη συγκόλληση του αλουμινίου. Ο καυστήρας φέρει ένα πλαστικό κάλυμα το οποίο στερεώνεται πάνω του συνήθως με μία βίδα. Αφαιρώντας το κάλυμα αποκτούμε πρόσβαση στα περισσότερα εξαρτήματα του καυστήρα. Για να αφαιρέσουμε τον καυστήρα από τον λέβητα, ξεβιδώνουμε την βίδα της φλάτζας και τραβάμε προς τα έξω τον καυστήρα. Εδώ βλέπουμε το φλογοσωλήνα ή αλλιώς μπούκα του καυστήρα, στο εσωτερικό της οποίας γίνεται ο ψεκασμός του πετρελαίου, αναμειγνύεται ο αέρας με το πετρέλαιο και δίνεται ο σπινθήρας ώστε να δημιουργηθεί η φλόγα. Για να βγάλουμε την μπούκα, ξεβιδώνουμε 3 βίδες με ένα κλειδί Allen. Αφού αφαιρέσουμε την μπούκα, βλέπουμε το συρταρωτό σύνολο του καυστήρα, το οποίο περιλαμβάνει τον μπεκ, τον σπινθυριστή και τον στροβιλιστή. Εδώ βλέπουμε και τα καλώδια υψηλής τάσης του σπινθυριστή, τα οποία ξεκινούν από τον μετασχηματιστή. Στην πίσω πλευρά του καυστήρα βλέπουμε τα εξής εξαρτήματα: την αντλία, την ηλεκτρονική μονάδα, την φύσα της ηλεκτρικής τροφοδοσίας, τον μετασχηματιστή, τον ηλεκτροκινητήρα, τον πυκνωτή, το φωτοκύτταρο, την ηλεκτρομαγνητική βαλβίδα, τη βίδα ρύθμισης του διασκορπιστή και τον ρυθμιστή της παροχής του αέρα. Εδώ είναι οι θηρίδες εισαγωγής του αέρα. Αν τις αφαιρέσουμε, θα δούμε τη φτερωτή του ανεμιστήρα. Η παροχή του αέρα ρυθμίζεται με την περιστροφή ενός βαθμονομημένου στροφείου. Η ηλεκτρονική μονάδα ή αλλιώς ηλεκτρονικό ελέγχει όλους τους μηχανισμούς λειτουργίας του καυστήρα, όπως το σύστημα ανάφλεξης, την αντλία πετρελαίου, τον ανεμιστήρα και την ηλεκτρομαγνητική βαλβίδα, με σκοπό την αυτόματη και ασφαλή λειτουργία του καυστήρα. Σε περίπτωση προβλήματος, το ηλεκτρονικό σταματά τη λειτουργία του καυστήρα, το κουμπί που φέρει το ηλεκτρονικό ανάβει κόκκινο και πρέπει να το πατήσουμε για την επανεκκίνηση του καυστήρα. Η αντλία αναρροφά πετρέλαιο από τη δεξαμενή καυσίμου, το αυξάνει την πίεση και το οδηγεί στο μπεκ, εκεί όπου το πετρέλαιο ψεκάζεται με τη μορφή νέφους σταγονιδίων. Ο στροβιλιστής προκαλεί στροβιλισμό στον αέρα που οθείται από τον ανεμιστήρα, με αποτέλεσμα την καλύτερη ανάμειξή του με το ψεκαζόμενο πετρέλαιο. Η ηλεκτρομαγνητική βαλβίδα δέχεται εντολές από το ηλεκτρονικό του καυστήρα και επιτρέπει ή διακόπτει τη ροή του πετρελαίου προς το μπεκ. Επίσης, καθυστερεί τη ροή του πετρελαίου για λίγα δευτερόλεπτα, ώστε ο ανεμιστήρας να φτάσει στην πλήρη του απόδοση. Το φωτοκύτταρο είναι ένας ημιαγωγός,
του οποίου η αντίσταση μειώνεται με την πρόσπτωση φωτός επάνω του. Μεταφέρει την πληροφορία στο ηλεκτρονικό για την ύπαρξη ή όχι φλόγας και το ηλεκτρονικό διαχειρίζεται αναλόγως τη λειτουργία του καυστήρα. Εάν για παράδειγμα υπάρχει φλόγα, το ηλεκτρονικό διακόπτει τον σπινθυρισμό, ενώ αν μετά το άνοιγμα της ηλεκτρομαγνητικής βαλβίδας το φωτοκύτταρο δεν ανιχνεύσει την παρουσία φλόγας, τότε διακόπτεται η λειτουργία του καυστήρα. Ο μετασχηματιστής μετασχηματίζει την τάση του ρεύματος του δικτύου από τα 220V σε μια τιμή από 5.000 έως 15.000 V. Η υψηλή τάση μεταφέρεται μεταξύ των ηλεκτροδίων του σπινθυριστή, ώστε να καταστεί δυνατή η δημιουργία σπινθήρα. Ο ηλεκτροκινητήρας ή αλλιώς μοτέρ συνδέεται στον ίδιο άξονα με την αντλία και τη φτερωτή του ανεμιστήρα, οπότε και τα τρία αυτά εξαρτήματα του καυστήρα δουλεύουν ταυτόχρονα. Ο πυκνοτής αποθηκεύει ηλεκτρικό φορτίο και το αποδίδει στο μοτέρ κατά τη στιγμή της εκκίνησής του.